Όχ, πολίτες σκύλος που μιλάει. Καλημέρα! Σχετικά με την Καλημέρα, ταμπέλα. πίσω στην αυλή είναι. Εσύ είσαι ο σκύλος που μιλάει. Ναι, εγώ είμαι ρε μάγκα. Απίστευτο. Πες μου λίγα πράγματα για σένα. Οι πρώτοι μου ιδιοκτήτες έκαναν ένα μεγάλο σφάλμα να το διορθώσουν και αμέσως με μαζέψανε για πειράματα. Πριν περάσει λίγος καιρός, με απήγαγε η CIA και με έβαλε να δουλεύω σαν κατάσκοπος. Όπως καταλαβαίνεις, κανείς δεν υποπτεύεται ότι ένας σκύλος μπορεί να κρυφακούει. Μετά με στείλανε στη Μέση Ανατολή, με αποτέλεσμα η ανατροπή ενός απολυταρχικού καθεστώτος να οφείλεται σχεδόν αποκλειστικά σε δικές μου ενέργειες. Μετά από ένα διάστημα άρχισε να με κουράζει όλη αυτή η ιστορία και κυρίως τα συχνά ταξίδια στο εξωτερικό και διαπραγματεύτηκα μια συμφωνία με την υπηρεσία. Από τότε καθόμουν στα αεροδρόμια και παρακολουθούσα συνομιλίες και ανταλλαγές λαθεμπόρων. Οι συλλήψεις που ακολούθησαν συζητήθηκαν σε όλες τις εφημερίδες. Τέλος πάντων, μετά παντρεύτηκα 2 φορές, έκανα παιδιά, τώρα έχω σύνταξη και κάθομαι με το καινούριο αφεντικό αραχτός. Αυτά πάνω κάτω. Μάλιστα, μάλιστα. Πόσο τον δίνεις? 20 ευρώ, φιλέ. Γιατί τόσο λίγο? Ο σκύλος είναι απίθανος. Ρε μην ψαρώνεις. Παλιοψεύτης του κερατά είναι. Τίποτα από αυτά που σου είπε δεν έκανε. Απλά του αρέσει να πουλάει μούρι.